του φορτίου, η δικιά μου ομιλία θα έχει ένα λίγο πιο τεχνικό στόχο. Τα βασικά προαπαιτούμενα από τη δικιά μου εμπειρία στο κομμάτι του να είμαι γυμναστής από αυτόν τον 1,5 χρόνο είναι ότι προτού ξεκινήσει αυτή τη δουλειά πρέπει να μπορείς να προσαρμόζεσαι στις εκάστοτε συνθήκες, πρέπει να μπορείς να επικοινωνείς με το υπόλοιπο staff και η αγάπη σου για το αντικείμενο να είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Όταν λέω να προσαρμόζεσαι στις συνθήκες, εννοώ ότι δυστυχώς στα ελληνικά δεδομένα δεν έχουμε δύο και τρεις γυμναστές όπως είχαμε στην Αμερική στα χρόνια μου στο NCAA που ένας γυμναστής μπορούσε να έχει τρεις και τέσσερις παίχτες. Αυτή τη στιγμή και στις τέσσερις ομάδες τις οποίες προπονώ είμαι ένας με 12-15 αθλητές. Ο ιδανικός εξοπλισμός ακόμα και σε μια ομάδα σαν το Περιστέρι λείπει. Και αυτό σημαίνει, και λέω δυστυχώς γιατί το Περιστέρι έχει ίσως ένα από τα καλύτερα γυμναστήρια μαζί με Ολυμπιακό, Παναθηναϊκό και Προμηθέα στην Ελλάδα. Υπάρχει έλλειψη εξοπλισμού, οπότε αυτό οδηγεί σε αναγκάζει να γίνεις πιο εφευρετικός και μέσα σε εισαγωγικά να δημιουργήσεις ασκήσεις και προϋποθέσεις για να προπονήσεις τις μικρές ομάδες που έχεις στο χέρι σου. Επίσης πρέπει να προσαρμοστείς στην κούραση και στο πρόγραμμα των αθλητών μαθητών. Εδώ κάπου θέλω να πω ότι οι μαθητές αυτή την περίοδο έχουν πιο σκληρό πρόγραμμα και από έναν εργαζόμενο που μπορεί να κάνει και δύο και τρεις δουλειές για να επιβιώσει. Ξεκινώντας τα παιδιά τη μέρα τους από τις 7.30 ώρα το πρωί, 6.30 αν μένουν μακριά από το σχολείο. Ε, Έχουν 7 με 8 ώρες μάθημα, έρχονται κατευθείαν στο γήπεδο για μία ώρα βάρη, ρουτίνες, ενεργοποίηση, φυσιοθεραπεία. Μπαίνουν στην προπόνηση που μπορεί να διαρκέσει από μία μέχρι μία μισή ώρα και μετά κυρίως οι έφηβοι που πλησιάζουν στις Πανελλήνιες έχουν έξτρα φροντιστήρια, έξτρα διάβασμα, οπότε μιλάμε για μέρες πολύ μεγάλες και αυτό πρέπει να το έχει κάποιος υπόψη του όταν σχεδιάζει ένα πρόγραμμα για έναν αθλητή σε αυτή την ηλικία που είναι και μία από τις πιο ευαίσθητες ηλικίες και ορμονολογικά για τον άνθρωπο. Και κάπου εδώ, πρωτού συνεχίσω, θέλω να πω κάτι πολύ βασικό, το οποίο δεν συζητιέται, είναι ότι το στρες ενός ανθρώπου δεν έχει να κάνει μόνο με τη μυϊκή κόπωση ή με την ένταση της προπόνησης. Το νευρικό μας σύστημα δεν καταλαβαίνει το στρες που προέρχεται από την άσκηση ή δεν καταλαβαίνει το στρες που μπορεί να έρχεται από κάποιες εξετάσεις πανελλήνιες ή από έναν χωρισμό είτε από να πεθάνει κάποιος κοντινός μας άνθρωπος. Το στρες για το ανθρώπινο σώμα είναι ένα. Συνεχίζοντας, για την επικοινωνία με το υπόλοιπο staff, είμαι σε μια πολύ ευχάριστη θέση και σε ένα πολύ καλό coaching staff στις ακαδημίες του Περιστερίου. Ο coach Παπαμάρκος μου έχει δώσει το ελεύθερο και να σχεδιάζω να έχω μια άποψη και για την ένταση και για τη διάρκεια της προπόνησης και έχουμε μια συνεχή επικοινωνία για το τι θέλουμε σε ποιον αθλητή θέλουμε να επικεντρώσουμε, τι χαρακτηριστικό, κοιτώντας τη μακροχρόνια εξέλιξη τους πάντα. Και το δεύτερο πολύ σημαντικό είναι έχοντας τον Χρήστο Κουτοβαλέ, τον φυσιοθεραπευτή της ομάδας, η δουλειά μου γίνεται πάρα πολύ πιο εύκολη γιατί αυτός ουσιαστικά με κατευθύνει στο να μπορέσει ένας αθλητής να επανέλθει όσο το δυνατόν πιο γρήγορα γίνεται από έναν τραυματισμό. Όταν λέμε αγάπη για το αντικείμενο, εννοούμε να κατανοήσουμε ότι έχουμε ανθρώπους απέναντί μας και όχι ρομπότ, να μπορούμε να έχουμε ενσυναίσθηση και να μπαίνουμε στα παπούτσια του αθλητή, όπως είπα και πριν,
Αγάπη για το αντικείμενο σημαίνει και συνεχής ενημέρωση με τις τελευταίες έρευνες και βιβλιογραφία πάνω σε διάφορα αντικείμενα που θα σας παρουσιάσω και στο τέλος της ομιλίας μου, και να καταλάβουμε ίσως το πιο σημαντικό πράγμα όταν μιλάμε για ενδυνάμωση αθλητών από 14 μέχρι 18 χρόνια, ότι στόχος μας είναι η μακροχρόνια βελτίωση και η αποφυγή τραυματισμών. Μας ενδιαφέρει ο αθλητής να είναι όσο πιο πολύ μπορεί στο γήπεδο. Η μυϊκή ενδυνάμωση είναι κάτι βοηθητικό για το μπάσκετ, δεν είναι η ουσία. Πάμε να μπούμε σιγά σιγά σε κάποια τεχνικά κομμάτια. Να μιλήσουμε λίγο για την επιλογή ασκήσεων. Η επιλογή ασκήσεων, μιλώντας για το άθλημα του μπάσκετ, πρέπει καταρχάς να καταλάβουμε τις ανάγκες του αθλητή προτού μπούμε στο άθλημα. Πρέπει να δούμε χαρακτηριστικά όπως το εύρος κίνησης διάφορων αρθρώσεων σε ώμους, ισχύα. Πρέπει να υπάρξει μια αξιολόγηση και πάνω σε αυτή την αξιολόγηση να βγάλουμε ένα πρόγραμμα για τον εκάστοτε αθλητή, και έπειτα να κατανοήσουμε την βασική κινησιολογία του αθλήματος του μπάσκετ, που έχει επιτάχυνση, επιβράδυνση, σταμάτημα, ξεκίνημα, sprint, άλμα, αλλαγή κατεύθυνσης. Όλα αυτά πρέπει να, να τα έχει κάποιος γυμναστής στο μυαλό του. Όταν λέμε προοδευτικότητα στις ασκήσεις, που είναι ίσως το πιο σημαντικό χαρακτηριστικό που μπορεί να δώσει έμφαση ένας γυμναστής, εννοούμε ότι πρέπει να πάμε από κάτι εύκολο και κατανοητό, γιατί να σημειώσουμε ότι πολλές φορές οι αθλητές μας, ειδικά σε αυτή την ηλικία, μπορεί να μην έχουν ξανακουμπήσει στη ζωή τους μπάρα, μπορεί να μην ξαναέχουν δει αλτήρες, οπότε ξεκινώντας από κάτι εύκολο, σίγουρα βοηθάμε πάρα πολύ τον αθλητή, και πηγαίνοντας σε κάτι απαιτητικό. Και θέλω να πω κάτι ιδιαίτερα για αυτές τις δύο ασκήσεις. Η πρώτη άσκηση αριστερά είναι μια άσκηση κοπηλατικής χρησιμοποιώντας οι μάντες. Είναι κάτι πάρα πολύ απλό, που περιλαμβάνει την άρθρωση του αγκώνου του ώμου και στοχεύει στην ενδυνάμωση της πλάτης. Η δεύτερη άσκηση πάνω δεξιά είναι πάλι μια άσκηση κοπηλατικής, αλλά η ισορροπία για να εκτελέσουμε την άσκηση βασίζεται στον κορμό και στη σταθερότητα που έχει η αντίθετη ομοπλάτη, που σημαίνει ότι γινόμαστε όσο δυνατοί, όσο μας επιτρέπει ο κορμός μας, η κοιλιακή μας, που είναι κάτι πολύ βασικό για το άθλημα του μπάσκετ. Το να δημιουργήσουμε δύναμη που δεν μπορούμε να ελέγξουμε με την κοιλιά μας, που ουσιαστικά είναι ο συνδετικός κρίκος πάνω και κάτω κορμού, μπορεί πολλές φορές να οδηγήσει και σε τραυματισμό. Συνεχίζοντας, πηγαίνοντας από κάτι εύκολο και γενικό, όσο περνάει η χρονιά, επιλέγουμε ασκήσεις που να είναι πιο κοντά στο άθλημα. Όπως βλέπουμε εδώ, έχουμε πιέσεις στήθους στην μπάρα, οι οποίες πιέσεις στήθους θεωρητικά δεν επιτρέπουν δεν κάνουν challenge στο νευρικό σύστημα να ισορροπήσει, και ισορροπώντας να έχουμε όση δύναμη μας επιτρέπουν οι γλουτοί μας και ο κορμός μας. Ουσιαστικά βασιζόμαστε στους σταθεροποιητικούς μυς και χτίζουμε τη δύναμή μας εκεί. Στην πρώτη περίπτωση, όλη τη σταθεροποίηση μας τη δίνει ο πάγκος, το νευρικό σύστημα, η κοιλιά, ο γλουτός, η γαστροκνήμη δεν έχουν να δουλέψουν καθόλου, και θεωρώ ότι η δεύτερη άσκηση είναι πολύ πιο κοντά και έχει πολύ μεγάλο transfer σε μπασκετικό φορτίο. Για τη σειρά των ασκήσεων, πώς βάζουμε τις ασκήσεις σε μια μέρα ενδυνάμωσης, πάμε από ασκήσεις με έμφαση στην ισχύ,
σε άλλες πολυαρθρικές ασκήσεις που μπορεί να έχουν εστίαση στη δύναμη, και μετά τελειώνουμε με κάποιες βοηθητικές ασκήσεις που συνήθως είναι ασκήσεις απομόνωσης. Η σειρά των ασκήσεων πάει από το δύσκολο και το πιο απαιτητικό, που είναι να κινήσουμε τα κιλά όσο πιο γρήγορα μπορούμε για να αναπτύξουμε την ισχύ, σε κάτι πιο εύκολο, και αυτό γιατί το σώμα μας έχει συγκεκριμένη ενέργεια που μπορεί να διαχειριστεί, οπότε θέλουμε το πιο σημαντικό για το μπάσκετ, που είναι οι ασκήσεις με έμφαση στην ισχύ, να το αντιμετωπίζει ο αθλητής στις πιο ξεκούραστες προϋποθέσεις. Να μιλήσω λίγο για την πλειομετρία. Επίσης, ξέχασα να πω προκαταβολικά συγγνώμη, γιατί όλες μου οι σπουδές έγιναν στην Αμερική και είχα λίγο θέμα με τη μετάφραση ορολογιών. Οπότε να πούμε για την πλειομετρία ότι είναι από τα πιο βασικά χαρακτηριστικά που μπορεί να γυμνάσει ένας ε, αθλητής, και μιλάμε για τη γρήγορη αλλαγή από την έκεντρη στην σύκεντρη φάση της μυκής συστολής. Αυτό με απλά λόγια, ε, ο μυς από ένα μεγάλο μήκος πάρα πολύ γρήγορα και συνεχόμενα πάει σε ένα πολύ μικρό μήκος, και κάπου εδώ να σας δώσω ένα παράδειγμα για τις πλειομετρικές ασκήσεις. Μια πλειομετρική άσκηση άνω κορμού μπορεί να είναι τα push-ups με τη βοήθεια από το λάστιχο που έχουμε τοποθετήσει, και όπως είπα πριν, ο μυς, ιδιαίτερα ο μείζωνας και ο ελάσσονας θωρακικός εδώ, το στήθος μας πάει από μια θέση που είναι stretched, στην κάτω-κάτω θέση της άσκησης είναι σε ένα μεγάλο μήκος, πάρα πολύ γρήγορα σε ένα μικρό μήκος. Οπότε η αλλαγή αυτή, όπως βλέπουμε εδώ, μια πλειομετρική άσκηση κάτω κορμού, το ίδιο και εδώ, πρέπει να δώσουμε πάρα πολύ έμφαση στην αλλαγή στο μήκος του μειός, γιατί αν δεν υπάρξει αυτό, τότε δουλεύουμε δύναμη, ή αντί για ισχύ και εκρηκτικότητα, το οποίο θέλουμε. Πρέπει και εδώ να υπάρχει προοδευτικότητα και στον όγκο αλλά και στη δυσκολία των πλειομετρικών ασκήσεων, και η βιβλιογραφία αναφέρει ότι οι πλειομετρικές ασκήσεις των κάτω άκρων μπορεί να ερεθίσουν τους στέρνοντες του γονάτου, οπότε αν ο αθλητής δεν έχει από πριν μία βάση δύναμης, πρέπει να προσέξουμε τον όγκο της πλειομετρίας, για να μην προκαλέσουμε μία τενοντοπάθεια ή μία τενοντίτιδα. Το βασικό μοντέλο της περιοδικότητας, και αυτό που χρησιμοποιούμε και από το off-season μέχρι και την αγωνιστική περίοδο, είναι ότι πάμε από μία συγκέντρωση υπερτροφίας, που σημαίνει ότι ο μυς μεγαλώνει. Εδώ είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι δεν δημιουργούμε νέο μυ, μεγαλώνουμε τον ήδη υπάρχον στη δύναμη και μετά στην ισχύ. Να πούμε ότι η δύναμη, η διαφορά της δύναμης από την ισχύ είναι ότι η ισχύς έχει μέσα τον χρόνο. Είναι το πόσο έργο μπορούμε να παράξουμε στο λιγότερο δυνατό χρόνο. Και μόνο τότε δουλεύουμε δύναμη. Επίσης κάτι που θέλω να αναφέρω είναι η σχέση φορτίου και επανάληψης. Εδώ έχουμε τον προπονητικό μας στόχο και εδώ τις επαναλήψεις, και βλέπετε ότι η δύναμη και η ισχύς έχουν την μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα από την προπόνηση, όταν οι ασκήσεις είναι από 2 μέχρι 6-7 επαναλήψεις, η υπερτροφία από 6 μέχρι 12, και η αντοχή στη δύναμη, η μυϊκή αντοχή από 13 μέχρι και παραπάνω από 20 επαναλήψεις. Perdón, Αυτό όμως δεν σημαίνει Thiago. ότι κάνοντας 10
επαναλήψεις, κάνουμε μόνο υπερτροφία και δεν μπορούμε να έχουμε και κάποια ωφέλη στη δύναμη και στην ισχύ. Ε, Συνεχίζοντας, να μιλήσουμε λίγο για την τεχνική και πώς διδάσκουμε μια καινούργια άσκηση. Προσπάθησα να μεταφράσω το external cueing, αλλά δεν μπόρεσα να βρω ελληνική αντιστοίχηση. External cueing σημαίνει ότι όταν προσπαθούμε να πούμε, εδώ θα έχουμε ακόμα ένα βίντεο, σε έναν αθλητή, ας πούμε, για την άσκηση του Romanian deadlift. Πώς πρέπει να γίνει. Έρευνες έχουν δείξει ότι το να δίνουμε συνθήματα στον αθλητή που έχουν να κάνουν με στοιχεία εκτός του σώματος του, external, αυτό τον βοηθάει πάρα πολύ στη συγκεκριμένη άσκηση. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε για να στοχεύσουμε την οπίστια αλυσίδα, είναι να πούμε στον αθλητή ότι θέλουμε η γλουτί σου και το ισχύο σου να φτάσει όσο το δυνατόν πιο κοντά στον πίσω τοίχο. Δηλαδή, όλη η πληροφορία που χρησιμοποίησαμε δεν έχει να κάνει με τους μύες ή με το εσωτερικό του αθλητή. Σφίξε, κάνε, όχι. Βοηθάει πάρα πολύ και ειδικά σε παιδιά να τους λες ότι προσπάθησε και βάζοντας ένα λάστιχο εδώ να μαθαίνουν μέσω αυτής της διαδικασίας. Επίσης, σε αυτήν εδώ την άσκηση είναι πάρα πολύ σημαντικό οι ομοπλάτες μας να είναι τραβηγμένες πίσω και κάτω, και αυτό το οποίο μπορούμε να πούμε στους αθλητές μας είναι όπως ο σούπερ ήρωας Σούπερμαν πάει να ανοίξει το πουκάμισο και να εμφανίσει το σύμβολο του Σούπερμαν. Είναι κάτι που μπορεί να γελάσουν, να θυμούνται, και δεν έχει να κάνει με το δικό του σώμα, και έχει αποδειχθεί ότι είναι πολύ πιο αποτελεσματικό στο να μάθει κάποιος τη σωστή τεχνική. Όταν μιλάμε για σωστή τεχνική, πρέπει να πάρουμε την άσκηση σε κομμάτια, να απομονώσουμε την κάθε άρθρωση, όπως είπα πριν, για τα Romanian deadlift, την ομοπλάτη και μετά τα ισχύα, και μετά να τα συνθέσουμε, και μετά αν μπορούμε να βιντεοσκοπήσουμε τον αθλητή και ουσιαστικά με ένα visual feedback βοηθιέται πολύ παραπάνω ο αθλητής. Για το ζέσταμα της προπόνησης, αυτό που θέλουμε να κάνουμε πρωτού μπούμε σε μια προπόνηση με αντιστάσεις, είναι να κινηθούμε σε όλο το εύρος κίνησης της άρθρωσης, είτε μιλάμε για αστράγαλο, είτε για ισχύο, είτε για γόνατο, είτε για ώμο. Μετά να σταθεροποιήσουμε, δηλαδή να κινηθούμε σε όλο το range of motion, να σταθεροποιήσουμε, να πάμε από κάτι γενικό σε κάτι ειδικό, με σκοπό να μειώσουμε τους τραυματισμούς, να έχουμε καλύτερη αιμάτωση ιστών, που σημαίνει μύες, τένοντες κτλ. Και να αυξήσουμε το αρθρικό υγρό στην άρθρωση για να αποφευχθεί η τριβή μεταξύ δομών. Ένα παράδειγμα εδώ πέρα, ας πούμε, όταν θέλουμε να προετοιμαστούμε για μια προπόνηση άνω κορμού, είναι ότι στην άρθρωση του ώμου, όπως βλέπετε εδώ, προσπαθούμε να κινηθούμε σε όλο το εύρος κίνησης, και με αυτή την άσκηση στο τέλος της μπροστά φάσης έχουμε έξω στροφή, και στο τέλος της πίσω φάσης έχουμε έσω στροφή. Οπότε κινούμαστε δυναμικά σε όλο το εύρος κίνησης, και μετά, όπως είπαμε, σταθεροποιούμε. Όπως βλέπετε εδώ, έχουμε κλειδώσει τον αγκώνα μας, και όλη η κίνηση η έλλειψη της κίνησης, που αυτό είναι το οποίο θέλουμε, έρχεται από τον ώμο. Ο αθλητής μας εδώ, επειδή είναι πάρα πολύ καλός και έχει κάνει αυτή την άσκηση πάρα πολλές φορές, έχει και πολύ φορτίο, αλλά του έχουμε βάλει ακόμα ένα challenge να σηκώνει τα γόνατά του για να δημιουργείται αστάθεια στο κορμό, που θα μεταφράζεται σε αστάθεια που αυτός θα προσπαθήσει να μετατρέψει σε σταθερότητα στην άρθρωση του ώμου. Συνεχίζοντας, να πούμε λίγο πιο τεχνικά κομμάτια για την προαγωνιστική περίοδο. Η έμφασή μας είναι στην υπερτροφία και τη δύναμη. Να εξηγήσουμε τη βασική τεχνική των ασκήσεων που θα δουλέψουμε και στην προαγωνιστική και στην αγωνιστική περίοδο, και να εξοικειωθεί
ο αθλητής με την προπονητική φιλοσοφία να ξέρει, όπως είπε και ο coach Σάκαρης προηγουμένως, να μπορούμε να τεκμηριώσουμε όχι μόνο στον προπονητή αλλά και στον αθλητή, να ξέρει ακριβώς τι κάνει. Γιατί είναι πολύ σημαντικό σε ένα περιβάλλον στο οποίο βρίσκομαι, όταν είναι ένας προπονητής με 12-15 παίχτες, να έχουν κατανοήσει οι παίχτες τη φιλοσοφία, έτσι ώστε όταν δεν μπορώ να δώσω βάση σε κάποιους παίχτες, να ξέρουν ακριβώς το πώς δουλεύουμε και να έχουν μπει ουσιαστικά σε έναν αυτόματο πιλότο. Ε, και στην προγωνιστική περίοδο, επειδή υπάρχει άπλετος χρόνος, στόχο έχουμε την εξάλειψη ενοχλήσεων και τραυματισμών που μπορεί να προκλήθηκαν από την αγωνιστική χρονιά. Έχουμε πάρα πολύ χρόνο, οπότε με τον ισοαυτή αλλά και με τον γυμναστή μπορεί ο αθλητής να μειώσει τους τραυματισμούς του. Ένα παράδειγμα ενός προγράμματος, και θα σας τα εξηγήσω, είναι στα αγγλικά, συγγνώμη, για την προαγωνιστική χρονιά. Στην προαγωνιστική χρονιά που δεν υπάρχουν προπονήσεις με την ομάδα, οι προπονήσεις με βάρη μπορεί να είναι και 4 φορές τη βδομάδα και μπορούμε να τα χωρίσουμε σε 2 φορές ενδυνάμωσης πάνω κορμού και 2 φορές κάτω. Ας πούμε, Δευτέρα πάνω κορμός, να έχουμε ένα ζέσταμα που να έχει μέσα την άρθρωση του ώμου, να έχει λίγο σκηνάκι για το γενικό που είπαμε πριν, πηγαίνοντας από το γενικό στο ειδικό, να έχει λίγο ποδήλατο στην αρχή, λίγες στροφές με τη medicine ball στο δάπεδο και λίγες σανίδες. Μετά η πλειομετρία. Αυτό που μου αρέσει εμένα να κάνω είναι να δουλεύω πλειομετρία κάτω κορμού στις μέρες που δουλεύω δύναμη και υπερτροφία πάνω κορμού. Στη συγκεκριμένη περίπτωση γίνεται ακριβώς το αντίθετο. Είναι η πλειομετρία κάτω κορμού και δύναμη και υπερτροφία, συγγνώμη, κάτω. Οπότε αυτή είναι μια ιδέα που ίσως και εσείς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε, ότι η πλειομετρία και η βασική δύναμη μπορούν στην προαγωνιστική περίοδο να γίνονται εναλλάξεις για να μην καταλήγουμε σε overtraining του αθλητή. Στην αγωνιστική περίοδο τώρα έχουμε την έμφασή μας στη δύναμη και στην ισχύ. Φεύγουμε σχεδόν κατά ένα 80-70% από την υπερτροφία. Δηλαδή οι επαναλήψεις μας μειώνονται, θέλουμε να κινήσουμε πιο πολλά κιλά όσο πιο γρήγορα γίνεται και μπαίνουμε, όπως είπαμε πριν και με το μοντέλο της προοδευτικότητας, σε ασκήσεις που μιμούνται περισσότερο την μπασκετική κίνηση. Πρέπει να, για αυτό το οποίο μίλησε προηγουμένως ο coach Σάκαρης, πρέπει να υπάρχει μια διαχείριση φορτίου για να αποφύγουμε τραυματισμούς και να διαχειριστούμε τους υπάρχουν τραυματισμούς. Ένα πρόγραμμα αγωνιστικής χρονιάς, όπως βλέπετε εδώ, που τα set μας είναι 5 από 5 επαναλήψεις, αλλά 3 set σε 1, 2, 3, 4, 5 ασκήσεις από 12-15 επαναλήψεις μαζί με το ζέσταμα, μαζί με την πλημμετρία. Έχουν γίνει 2 set ζεστάματος και 3 set στο βασικό workout, αλλά είναι οι ασκήσεις μας λιγότερες. Και οι επαναλήψεις από 12-15 έχουν πέσει στις 6 και στις 8, με κάποια στοιχεία που έχουμε κρατήσει για την πλειομετρία σε αρθρώσεις και σε μυϊκές ομάδες που είναι σημαντικό να μείνουν δυνατές και ογκώδεις, ας το πούμε, κατά τη διάρκεια της χρονιάς. Αυτό που κάνουμε στην αγωνιστική χρονιά είναι ότι η ενδυνάμωσή μας είναι 2 φορές. Τις υπόλοιπες μέρες μπορούμε να προσθέσουμε 3 φορές την εβδομάδα ρουτίνες, οι οποίες ρουτίνες είναι ασκήσεις που στοχεύουν κυρίως στις μικρές ομάδες που σταθεροποιούν δομές και στοχεύουν στην πρόληψη τραυματισμών, και μπορούμε δηλαδή να δουλεύουμε κάτι διαφορετικό κάθε μέρα.
Ε, Επίσης, αυτό που θέλω να δείξω εδώ είναι ότι πολλές φορές ε, ε, χωρίζουμε στην προπόνηση ενδυνάμωσης τους παίχτες σε δύο γκρουπ, αυτούς που παίξανε πάνω από 10 με 15 λεπτά και αυτούς που παίξανε κάτω από 10-15 λεπτά, και μπορείτε να δείτε τη διαφορά στον όγκο, και ότι μετά την προπόνηση έχουν λίγο αερόβιο για τη μείωση γαλακτικού, λίγο foam rolling και λίγο stretching, ενώ οι παίχτες οι οποίοι παίξανε κάτω από 15 λεπτά έχουν και πλειομετρική προπόνηση που από εδώ πέρα λείπει, γιατί η πλειομετρία έχει πάρα πολύ μεγάλο φορτίο και για το νευρικό σύστημα, για το κεντρικό νευρικό σύστημα, αλλά και για τους μύες, και έχουμε και κάποιες βοηθητικές ασκήσεις που στοχεύουν στην πλειομετρία, αλλά και κάποιες ασκήσεις δύναμης και ισχύς. Εδώ θέλω λίγο να δείτε το πρόγραμμα που έχουμε φτιάξει μαζί με τον coach Παπαμάρκο για το μήνα Δεκέμβριο και για την εθνική ομάδα, και η φιλοσοφία η οποία ακολουθείται με ένα παιχνίδι την Τρίτη για τους παιδοέφηβους είναι ότι προσπαθούμε να έχουμε 2 μέρες δυνατές σαν βασικό κανόνα, και μία ημέρα όχι πιο χαλαρή σε ένταση, όπως είπε και ο coach πριν, αλλά πιο χαλαρή σε διάρκεια. Ας πούμε, για την εβδομάδα 3 μέχρι, όχι, για την εβδομάδα 4 μέχρι 10, τη Δευτέρα, επειδή την Τρίτη έχουμε παιχνίδι, η προπόνηση είναι και χαμηλής έντασης και χαμηλής διάρκειας. Την Τρίτη παιχνίδι, την Τετάρτη έχουν off τα παιδιά, και μετά αυτό το οποίο είπα και πριν, έχουμε 2 μέρες που η μία μέρα έχει δυνατή προπόνηση μαζί με βάρη, δυνατή προπόνηση μαζί με τις ρουτίνες. Ε, Περνάμε τώρα στη μία μέρα που είναι πιο χαμηλής έντασης και έχει λίγες ταχύτητες μαζί με λίγο agility και λίγο κινητικότητα. Πάλι σε μία μέρα υψηλής έντασης, ξανά πιο χαμηλής διάρκειας και πάλι παιχνίδι. Όπως βλέπετε εδώ στην επόμενη εβδομάδα, που είναι η εβδομάδα αυτή που έχουμε τώρα, οι παίχτες εκτός από τον αγώνα της Τρίτης έχουμε και συμμετοχή στο τουρνουά Rising Star, που έχουμε παιχνίδι και το Σάββατο και την Κυριακή. Οπότε αντί να κάνουμε 2 φορές βάρη, έχουμε τα βάρη μας την Τετάρτη, που υποθετικά ήταν το ρεπό τους αν δεν υπήρχε αγώνα το Σαββατοκύριακο, με χαμηλή ένταση, με χαμηλή διάρκεια, και έχουμε μια δυνατή προπόνηση την Πέμπτη. Μετά έχουμε μια δυνατή προπόνηση χαμηλής διάρκειας την Παρασκευή, για να πάμε να παίξουμε 2 παιχνίδια Σάββατο και Κυριακή. Οπότε ανάλογα με την ένταση του αγώνα, όπως λέει και εδώ πέρα, και ανάλογα με το πρόγραμμα προσαρμόζουμε την προπόνηση. Όπως είπα πριν, οι ρουτίνες των αθλητών στοχεύουν στην πρόληψη τραυματισμών, στην ενεργοποίηση πριν την προπόνηση, και στη συντήρηση υπάρχουν τραυματισμών, και στοχεύουμε στις σταθεροποιητικές μυϊκές ομάδες που βοηθάνε πάρα πολύ για τους τραυματισμούς. Ε, Θέλω να αγγίξω ακόμα ένα ε, θέμα, και αυτό είναι το πώς προπονείς αθλητές οι οποίοι έχουν ένα τραυματισμό σε κάποιο σημείο. Εδώ θα μιλήσουμε για έναν αθλητή ο οποίος έχει μία ενόχληση στο γόνατο. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να δουλέψουμε τις μυϊκές ομάδες που δεν προκαλούν περισσότερο πόνο, και αυτό γιατί το ανθρώπινο σώμα, όταν ας πούμε κάνουμε μια άσκηση στήθους και αναγκάζεται να προσαρμοστεί και να αναπτύξει το μη, υπάρχει ένα συνολικό effect που μπορεί να μεταφερθεί μια μυϊκή ανάπλαση και στα πόδια και στις γάμπες, οπότε είναι πολύ σημαντικό ο αθλητής να συνεχίζει να κάνει βάρη και ενδυνάμωση, και να μην κάνει τίποτα που αυτό θα οδηγήσει σε μυϊκή ατροφία μέχρι να γυρίσει και να είναι 100% καλά. Οπότε ο αθλητής μας εδώ που έχει ένα μικρό θέμα στο δεξί γόνατο και θα είναι
για τις επόμενες 1-2 εβδομάδες εκτός αγωνιστικής δράσης. Μπορεί να κάνει πιέσεις στήθους, μπορεί να κάνει την πλειομετρία όπως είπαμε πριν, αλλά ε, ε, κάνοντας σαφές ότι δεν θέλουμε να υπάρξει κάποια ενόχληση στο γόνατο. Μπορεί ε, μετά να κάνουμε και άλλες πλειομετρικές ασκήσεις, και εδώ μιλάμε και για την εφευρετικότητα που είπα στην αρχή. Αντί να κάνει την πλειομετρία όρθιος ή να μην κάνει καθόλου, βάζουμε τον αθλητή σε μια καθιστή θέση για να μην χάσει αυτή την έμφαση στην ισχύ. Και τέλος είπαμε ότι προσπαθούμε να εντάξουμε όσες πιο πολλές μυϊκές ομάδες γίνεται χωρίς να προκαλούν πόνο. Εδώ είναι μια κοπηλατική άσκηση, και τέλος είναι μια συνδυαστική άσκηση που έχει πιο πολύ effect στο μπάσκετ. Είναι μια άσκηση στήθους, συγγνώμη, είναι μια άσκηση στήθους η οποία ενεργοποιεί και την κοιλιά, θέλει και λίγο ισορροπία, αλλά πάλι από καθιστή θέση, και πάλι διαβεβαιώνοντας ότι δεν υπάρχει ενόχληση στην περιοχή. Αυτό που ρώτησε και πριν ο coach Δελέγκος, αν δεν κάνω λάθος, ε, ε, είναι αν κάνουμε προπόνηση πριν, αν κάνουμε βάρη πριν ή μετά την μπασκετική προπόνηση. Και αυτό που ήθελα να πω εγώ είναι ότι το σώμα παράγει τριφοσφορική αδενοσύνη, που είναι το νόμισμα της ενέργειας, από τρεις διαφορετικές μπαταρίες, από το κρεατινικό, από το γλυκολιτικό και από το φωσφολιτικό σύστημα, τα οποία όπως βλέπετε εδώ παράγουν ενέργεια για 0 έως 9 δευτερόλεπτα. Εδώ έχουμε τον αθλητή των 100 μέτρων που τα δίνει όλα για 10 δευτερόλεπτα και μετά αδειάζει. Έχουμε το γλυκολιτικό σύστημα που κυρίως το μπάσκετ, επειδή είναι πιο πολύ αναερόβιο άθλημα, απαιτεί αυτή την μπαταρία. Και τέλος έχουμε τους δρομείς και τους μαραθωνοδρόμους που χρησιμοποιούν πιο πολύ το φωσφολιτικό. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι όταν μπαίνει ένας αθλητής σε μια προπόνηση μπάσκετ, για να χρησιμοποιηθεί η δεύτερη μπαταρία στη σειρά, πρέπει να έχει αδειάσει η πρώτη. Οπότε, κάνοντας μπασκετική προπόνηση πριν, τα βάρη μας, ουσιαστικά αδειάζουμε την κρεατινική μπαταρία, το κρεατινικό σύστημα παραγωγής ενέργειας, για να πάμε στο γλυκολιτικό, που είναι από 30 δευτερόλεπτα μέχρι 2 λεπτά, και μετά μπαίνουμε στην προπόνηση, στην ενδυνάμωσή μας άδειοι στο κρεατινικό σύστημα, που συνήθως όλες οι ασκήσεις μας διαρκούν μέχρι 10-15 δευτερόλεπτα. Οπότε, για να πάρουμε το 100% από τους αθλητές μας και από την προπόνησή μας, συνιστώ η προπόνηση με βάρη να γίνεται πριν την μπασκετική προπόνηση. Όχι ότι είναι τελείως λάθος να γίνεται το αντίθετο αν οι συνθήκες δεν το επιτρέπουν. Όπως σας είπα πριν, όταν μίλαγα για την αγάπη για το αντικείμενο, υπάρχει κάτι το οποίο λέγεται velocity-based training. Είναι η προπόνηση με βάρη που βασίζεται στην ταχύτητα, στην καταγραφή ταχύτητας, και είμαστε πολύ τυχεροί στο Περιστέρι να έχουμε ένα τέτοιο παιχνίδι, θα το έλεγα εγώ, το οποίο μπορεί να μπει πάνω στην μπάρα. Θα σας το δείξω τώρα. Λοιπόν, όπως βλέπουμε εδώ, ο αθλητής μας κάνει την άσκηση του trap bar deadlift. Έχουμε εδώ ο Gym Aware, έτσι όπως ονομάζεται, το οποίο έχει συνδεθεί στο iPad, και ουσιαστικά αυτό που βλέπουμε εδώ είναι η ταχύτητα, η οποία μετριέται σε μέτρα ανασηκών, και μας δίνει το πόσο γρήγορα ο αθλητής μας κινεί την μπάρα. Ο στόχος εδώ ήταν το average velocity να είναι κοντά στο 0,7 με 0,8, για να μπορούμε να δουλέψουμε ισχύ. Οπότε ο αθλητής μας εδώ έκανε μια καλή δουλειά. Αυτό τώρα
Χρησιμεύει ότι όταν έχουμε κάνει testing στην αρχή της περίοδου και είδαμε ότι π.χ. ο, ο αθλητής μας μπορεί να κάνει 100 κιλά πάγκο με ταχύτητα 0,5, ξέρουμε ότι αν μέσα στη χρονιά τα 100 κιλά σε full προσπάθεια βγουν σε μικρότερη ταχύτητα, σημαίνει ότι ο αθλητής μας μπορεί να είναι κάτω από κατάσταση overtraining. Όπως λέω και εδώ, η βιβλιογραφία δείχνει ότι με το overtraining, με την υπερπροπόνηση, το πρώτο πράγμα το οποίο μειώνεται είναι η ταχύτητα. Όσο δηλαδή ανεβαίνει η κούρασή μας, τόσο μειώνεται η ταχύτητα εκτέλεσης της άσκησης. Αυτό βοηθάει στην αυτορύθμιση, στην προοδευτικότητα, γιατί όταν δούμε ότι ένας αθλητής τα κιλά που έκανε στην ταχύτητα την οποία τα έκανε δεν μπορεί να τα κάνει, αυτό είναι ένα πάρα πολύ ωραίο feedback που έχουμε, που σημαίνει ότι πρέπει να του μειώσουμε φόρτο, να ακολουθήσει ένα διαφορετικό τελείως πρόγραμμα που να έχει στόχο το recovery, και επίσης το μεγαλύτερο πλεονέκτημα που έχει αυτή η συσκευή είναι ότι μπορούμε ακριβώς να δουλέψουμε το χαρακτηριστικό το οποίο θέλουμε. Η βιβλιογραφία δείχνει ότι από 0,3 μέχρι 0,45 μέτρα ανά second δουλεύουμε κυρίως απόλυτη δύναμη, ενώ από 0,8 και πάνω έχουμε εγκριτική δύναμη ή ισχύς, που μας ενδιαφέρει πάρα πολύ στο κομμάτι του μπάσκετ. Το GymAware εδώ κοστίζει δυστυχώς περίπου στα 1.500 με 2.000 ευρώ για μια ομάδα για να το έχει, αλλά υπάρχει μια δωρεάν εφαρμογή για τις συσκευές iPhone, που μέσω ενός αλγορίθμου με τη βιντεοσκόπηση μπορείς να κάνεις ακριβώς το ίδιο πράγμα και να υπολογιστεί η ταχύτητα κίνησης και να έχεις όλα τα ωφέλη του velocity-based training. Η εφαρμογή λέγεται Metric και είναι πραγματικά είναι ένα πάρα πολύ καλό δωρεάν εργαλείο που μπορεί να χρησιμοποιήσει κάποιος. Τέλος, θέλω να πω ότι τίποτα δεν θα έχει αποτέλεσμα αν ο αθλητής δεν ακολουθεί κάποιο διατροφικό πλάνο, γιατί αυτό το οποίο γίνεται στην προπόνηση με βάρη είναι το να δημιουργούμε μυϊκούς τραυματισμούς, να δημιουργούμε ουσιαστικά σχισμές πάνω στο μυ, και κατά τη διάρκεια του ύπνου μέσω κάποιων πρωτεϊνών να υπάρχει αναδόμηση των μυϊκών ιστών. Αν υπάρχει έλλειψη πρωτεΐνης στο σώμα, τότε έχουμε δημιουργήσει σχισμές πάνω στο μυ που δεν μπορούν να επουλωθούν, και αυτά οδηγούν στα λεγόμενα DOMS, που στα ελληνικά είναι ετεροχρονισμένη εμφάνιση μυϊκών πόνων, ουσιαστικά το πιάσιμο, delayed onset muscle soreness, και ουσιαστικά δεν έχουμε βελτίωση. Κουράζουμε τον αθλητή, όπως έδειξε και ο coach πριν. Ο αθλητής κουράζεται και ουσιαστικά στο τέλος καταλήγει να τραυματίζεται. Οπότε χωρίς τη διατροφή, και έχω βάλει εδώ, είχα στις μεταπτυχιακές μου σπουδές, είχα ένα μάθημα για την αθλητική διατροφολογία. Προς Θεού δεν είμαι ειδικός, αλλά οι έρευνες έχουν δείξει ότι 1,2 με 1,4 γραμμάρια πρωτεΐνης ανασωματικό βάρος μπορούν να καλύψουν αυτή την ανάγκη για πρωτεΐνη στη διάρκεια του ύπνου, για να γίνει μυϊκή ανάπλαση και να υπάρχει προοδευτικότητα και βελτίωση. Επιπλέον, αυτό που μπορούμε να κάνουμε σαν γυμναστές είναι να παρακολουθούμε συνέχεια το βάρος και το ύψος των αθλητών, και αν δεν υπάρχει κάποιος διατροφολόγος στην ομάδα ή το παιδί δεν έχει την οικονομική δυνατότητα να πληρώνει αυτό για κάποιον διατροφολόγο, να ζητήσουμε ε, ένα μια εβδομαδιαία καταγραφή από τον αθλητή διατροφικών συνθήκων, για να δούμε αν υπάρχει καλή ποσότητα υδατανθράκων, καλή ποσότητα πρωτεϊνών,
και προς Θεού ο γυμναστής, όπως είπα και πριν, δεν είναι διατροφολόγος, αλλά από τις βασικές μας γνώσεις και εδώ στην Ελλάδα, στα ΤΕΦΑ αλλά και στην Αμερική, υπάρχει μία βασική, ε, μία βασική, ε, πώς το λένε, ε, ε, μία βασική, ας πούμε, ενημέρωση για το πώς πρέπει να τρώει κάποιος, και αν δεν υπάρχει, ας πούμε, είχαν έναν αθλητή το προηγούμενο μήνα που είδε ένα βίντεο στο ίντερνετ ότι οι υδατάνθρακες αυξάνουν το λίπος στο σώμα και σταμάταγε, μείωσε πάρα πολύ τους υδατάνθρακες του, τα κιλά του πέσανε, και όπως γνωρίζουμε οι υδατάνθρακες βοηθάνε στην παραγωγή γλυκογόνου, που το γλυκογόνο είναι το καύσιμο της μυϊκής σύσπασης. Οπότε είναι πάρα πολύ επικίνδυνο και για τραυματισμούς να, να προσπαθούμε να βοηθήσουμε όσο πιο πολύ μπορούμε τους αθλητές σε αυτό το κομμάτι. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας, και ό,τι ερωτήσεις έχετε είμαι διατεθειμένος να τις απαντήσω. Γιώργο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πολύ μεστή, πολύ καλή η παρουσίασή σου σε ένα πολύ ευαίσθητο θέμα, σε μια θεματική ενότητα που πολλές φορές και εμείς οι πιο παλιοί υπήρχαν πολλά ταμπού. Μιλάμε για ενδυνάμωση νεαρών αθλητών. Έδωσες πολλές παραμέτρους διαφορετικές. Όποιος συνάδελφος θέλει να ρωτήσει, να συζητήσουμε κάποια πράγματα, να σηκώσει το χεράκι που λέμε. Όπως και με τον Αποστόλη Σάκερ θα κάνω εγώ την αρχή και μετά ξεκίνησε η σειρά των ερωτήσεων από τους συναδέλφους. Γιώργο, βάρη ή ρουτίνα θα την έλεγες εσύ, τη μέρα του αγώνα. Θα την πούμε ενεργοποίηση. Κάποια παιδιά, κάποιοι αθλητές επαγγελματίες κάνουν και τη μέρα του αγώνα. Ναι. Τι έχεις να πεις πάνω σε αυτό? Έχω να πω ότι επίσης έρευνες και μία πληροφόρηση που είχα μέσω του γυμναστή του Ολυμπιακού, του κύριου Γατζούλη, είναι ότι στο NBA έχει αποδειχθεί ότι το να κάνεις βάρη μετά τον αγώνα ή ακριβώς την επόμενη μέρα βοηθάει στην αποκατάσταση, στην ταχύτερη αποκατάσταση, για να είναι ο αθλητής έτοιμος για τον επόμενο αγώνα. Ε, Τώρα, αγώνας ίδια μέρα προπόνηση με βάρη ίδια μέρα του αγώνα, αν έκανα σε συγκεκριμένες συνθήκες που υπάρχουν πολλοί αγώνες μέσα στην ίδια εβδομάδα, θα έβαζα κυρίως έμφαση στην ταχυδύναμη με πάρα πολύ λίγα κιλά, και να υπάρξει έτσι μια ενεργοποίηση πριν βγει ο παίχτης στο γήπεδο. Τίποτα δεν είναι λάθος. Απλά επειδή εμείς έχουμε πάρα πολύ χρόνο εδώ με τους έφηβους και με τους παιδες, και υπάρχει ένας αγώνας τη βδομάδα, έχουμε πάρα πολύ χρόνο τις υπόλοιπες μέρες να δουλέψουμε στο γυμναστήριο, έτσι ώστε την Τρίτη να είναι όσο πιο ξεκουραστική γίνεται. Και κάτι άλλο, μέχρι να δούμε το πρώτο χεράκι. Στο προηγούμενο σεμινάριο μικρών ηλικιών είχα την ευκαιρία να μιλήσω και με τον προπονητή, μάλιστα τώρα της Εθνικής, του Αναπτυξιακού του Ισραήλ, Μμμ. πρώην της Μακάμπι, τον γυμναστή και γκουρού όλης της λίγκας. Μου είχε πει ότι η ενδυνάμωση, λέει, ενός αθλητή, ενός μικρού αθλητή, ενδυνάμει αθλητή, μπορεί να ξεκινήσει, λέει, από τα 5 και 6 χρόνια. Και μάλιστα του ζήτησα ένα παράδειγμα και μου έδειξε τον ανιψό του να κάνει κάποιες ασκήσεις. Αν συμφωνείς, και ποια είναι η ηλικία κατά εσένα που μπορεί ένα παιδί να βάλει επιπλέον δύναμη, επιπλέον επιβάρυνση πέρα του σώματός του? Coach, συμφωνώ απόλυτα, και νομίζω ότι τα 5 είναι και αργά. Ε, θα σου πω ότι δεν υπάρχει τίποτα στη βιβλιογραφία
που να αποδεικνύει ότι η προπόνηση με αντιστάσεις να προκαλεί κάποια βλάβη σε αθλητές νεαρής ηλικίας. Τώρα μιλάμε, όχι να βάλει κάποιος 120 κιλά στην μπάρα σε ένα Εννοείται. παιδί. Ναι, υπό φυσιολογικές συνθήκες δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, και από τη στιγμή που ένα παιδί, ένας άνθρωπος που γεννιέται στα 0 του χρόνια, και βλέπουμε ότι ένα μωρό μπορεί να πάρει το πόδι του, να το βάλει πάνω από το κεφάλι του, μπορεί να κάνει βαθύ κάθισμα με άψογη τεχνική, μπορεί να κάνει deadlift πιάνοντας μια μπάλα και να σηκωθεί, και να το συγκρίνουμε με έναν ηλικιωμένο 80-85 χρονών που περπατάει και δεν υπάρχει ε, ε, κινητικότητα σε καμία άρθρωση, μπορούμε να πούμε ότι κάτι μέσα σε αυτό το διάστημα έχει πάει λάθος. Και νομίζω ότι το λάθος είναι ότι δεν πάμε σε όλο το εύρος κίνησης από μικρή ηλικία. Γιατί όταν έρχεται ένας άνθρωπος στη ζωή, έχει όλο το εύρος κίνησης σε όλες τις αρθρώσεις. Οπότε όσο πιο νωρίς ξεκινήσει κάποιος, αλλά με τη βασική προϋπόθεση ότι υπάρχει καθοδήγηση και σωστή προοδευτικότητα, με λίγα κιλά, σε πολλά κιλά, δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Και από προσωπική εμπειρία σε high school της Αμερικής και σε δημοτικά σχολεία, είδα με τα μάτια μου 11χρονα να κάνουν Ολυμπιακές άρσεις με 30 και 40 κιλά με άψογη τεχνική. Και η εμπειρία μου στο Περιστέρι τα τελευταία 2 χρόνια είχε ε, είχε χρονοβόρα κομμάτια συζήτησης με τους γονείς, στο ότι δεν θα ψηλώσουν τα παιδιά τους αν τα φορτώσουμε. Και νομίζω αυτό φαίνεται και όταν αντιμετωπίζουν οι μικρές εθνικές μας ομάδες, εθνικές, όπως η Αυστραλία, η Νέα Ζηλανδία, που έχουν σχολές από πίσω πάνω στο strength and conditioning πολύ δυνατές, πώς φαίνεται η διαφορά στο physicality. Οπότε θα πω ότι πολλά ταμπού, πολλά πράγματα που είχαν να κάνουν με τη μη γνώση αποκαλύπτονται Μμμ. και μας δίνουν δυνατότητες όχι μόνο οι ειδικοί, αλλά και κάποιοι που έχουν μια μερική γνώση να μην φοβούνται να κάνουν πράγματα. Ο Ακριβώς. συνάδελφος Βασίλης Αργύρης, που δεν έχει τη δυνατότητα να πει την ερώτησή του με το μικρόφωνο, θα τη διαβάσω εγώ. Όσον αφορά τις θέσεις των αθλητών για guards, forwards, centers, σε αυτές τις ηλικίες, μιλάμε για under 14 μέχρι under 18, το είδος προπόνησης διαφέρει. Π.χ. τα guards κάνουν περισσότερες ασκήσεις με αλλαγή κατεύθυνσης, ενώ τα forwards and centers ασκήσεις με βάρη και ενδυνάμωση πάνω μέρους. Πολύ καλή ερώτηση και ευχαριστώ πολύ. Coach, είναι τόσο πολύς ο χρόνος που πρέπει να σπαταλήσει κάποιος αθλητής για να μπορεί να ελέγξει την ομοπλάτη του, να κατανοήσει τη διαφορά στην κίνηση των ισχύων και των γονάτων, να μάθει ένα σκουότ από την αρχή. Είναι τόσο πολύ η έμφαση σε αυτό το κομμάτι, που με το χρόνο τον οποίο έχουμε τις 3-4 φορές την εβδομάδα από 45 λεπτά, είναι αδύνατον, και όταν είμαι ένας μέσα στο γυμναστήριο με 15 αθλητές, είναι αδύνατον να υπάρξει μια εξειδίκευση τέτοιου τύπου. Η απάντησή μου είναι ότι σε ιδανικές συνθήκες ναι, θα έπρεπε αυτό να υπάρχει, ενώ υπάρχει μια προϋπόθεση ότι η βάση της τεχνικής και της ενδυνάμωσης των σταθεροποιητικών μειών για την αποφυγή τραυματισμών είναι εκεί, ότι θα έπρεπε να γίνεται. Αλλά υπάρχει κάτι που λέω, η ιεραρχία της σημαντικότητας. Το να κάνουν όλα τα παιδιά το ίδιο πρόγραμμα στο παιδικό και στο εφηβικό τμήμα του Περιστερίου, και οι παιδες να κατακτούν την πρώτη θέση, αυτό μας δείχνει ότι είναι τόσο πολλά τα ωφέλη από τις βασικές ασκήσεις και από το σωστό έλεγχο, ότι πραγματικά το να υπάρχει εξειδίκευση έρχεται σε πολύ δεύτερο ρόλο. Και με όλα τα χαρακτηριστικά τα οποία είπα, με την έλλειψη προσωπικού και με τις συνθήκες που επικρατούν, βάζεις κάποια ιεραρχία
και λες ότι η σωστή μυϊκή ενδυνάμωση με την κατάλληλη παρακολούθηση είναι πιο σημαντική από ένα εξειδικευμένο πρόγραμμα. Ωραία. Κάποιος άλλος συνάδελφος, κάποια ερώτηση, κάποια επεξήγηση? Η Αδαμίδου Ελένη έχει το λόγο. Ναι, καλησπέρα, είναι συζύγου το Zoom. Α. Αντωνάκης Θωμάς λέγομαι. Συγγνώμη. Όχι, Τέλειο. αφού φαίνεται Αδαμίδου Ελένη, Τέλειο. οπότε θέλω να ρωτήσω το εξής. Η προπόνηση με βάρη πριν την μπασκετική προπόνηση δεν μας βάζει στο γήπεδο άδειους και με κίνδυνο τραυματισμού. Δηλαδή, ποια είναι τα στοιχεία της επιβάρυνσης που θα πρέπει να προσέξουμε για να μπούμε στην μπασκετική προπόνηση, όχι να το πω τόσο άδεια, έτσι ώστε να μην έχουμε θέματα τραυματισμού σε μια, ας πούμε, προπόνηση που έχουμε μετά και λίγο έντονη. Αυτή είναι η ερώτησή μου. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ για την ερώτηση. Όπως είπα πριν, μέσω των μηχανισμών παραγωγής ενέργειας στο ανθρώπινο σώμα, πέρα από αυτό που είπα δηλαδή, ότι το σύστημα το οποίο ευθύνεται για την παραγωγή ενέργειας μέσα στο γυμναστήριο, επειδή οι ασκήσεις με βάρη διαρκούν 0 έως 15 δευτερόλεπτα, είναι άλλη μπαταρία από αυτή που χρησιμοποιούμε για να παίξουμε το άθλημα του μπάσκετ. Επιπλέον, αυτό όμως που μπορούμε να κάνουμε για να μειώσουμε λίγο αυτό που είπατε κι εσείς, είναι τις φορές που, ας πούμε, ο coach Παπαμάρκος θέλει να δώσει μια έμφαση στο αμυντικό κομμάτι, τα παιδιά να έχουν πιο πολύ έμφαση στον άνω κορμό. Δηλαδή, όταν ξέρουμε ότι μια προπόνηση έχει πάρα πολύ τρέξιμο, πάρα πολλά slides, πάρα πολλά box out, εμείς να δώσουμε έμφαση στον άνω κορμό και σε μια recovery μέρα που θα είναι κυρίως μια προπόνηση ατομικής βελτίωσης να στοχεύσουμε έτσι στα βάρη. Επιμένω ότι η επιστήμη δείχνει ότι είναι πιο ωφέλιμο για τον αθλητή να κάνει τα βάρη ενώ το επιτρέπουν και οι συνθήκες πριν την μπασκετική προπόνηση. Ναι, πάνω σε αυτό πάλι να ρωτήσω ότι εκεί όμως γενικά δεν θέλουμε μεγάλο όγκο προπόνηση στα βάρη πριν την προπόνηση, έτσι. Σε ό,τι αφορά ναι, μεν δουλεύουμε με την πρώτη μπαταρία που είπατε, αλλά η συνολική επιβάρυνση όμως, αν έχω εγώ, ας πούμε, κάνω 4-5 σετ, ήδη θα με φορτώσει, έτσι, από όταν θα κάνω 3. Σίγουρα. Έχετε απόλυτο δίκιο, ειδικά στην αγωνιστική χρονιά που έχουμε 2 με 3 σετ. Αν ένας αθλητής μπορούμε να κάνουμε, είναι η πιο απλή και πιο σημαντική ερώτηση το πώς νιώθει σήμερα. Είναι αυτό που είπε ο coach με το RPE από το 1 μέχρι το 10. Τα 3 σετ δεν υπάρχει κανένας λόγος για να μην γίνουν 2, για να μην γίνει 1 ή να βγάλουμε μια άσκηση τελείως. Στην αγωνιστική περίοδο συνήθως η προπόνηση με βάρη δεν είναι μεγαλύτερη από 20 έως 30 λεπτά για να κρατήσουμε τον αθλητή σε μια καλή φυσική κατάσταση και να μην νιώθει κουρασμένος όταν μπει μέσα. Και πάνω σε αυτό να τελειώσω, μην κρατάω και τους υπόλοιπους συνομιλητές. Αν έχω τη δυνατότητα να κάνω ένα Σάββατο με μια πρωινή προπόνηση με βάρη και μια μετά αργότερα προπόνηση μπάσκετ, τι χρονικό περιθώριο πρέπει να δώσω περίπου? Ένα 3ωρο, 4ωρο είναι αρκετό ανάμεσα στις προπονήσεις, έτσι ώστε να κάνω πλήρη προπόνηση με βάρη, όχι δηλαδή να προσέξω άνω, κάτω, κορμό κλπ. Η απάντηση σε αυτό είναι ότι όσο πιο μακριά είναι οι δύο προπονήσεις, τόσο το καλύτερο. Αλλά θα σας πω εγώ το μοντέλο το οποίο δουλεύει ο coach Πανούλης στην αντρική ομάδα, όπου είμαι και βοηθός, και είναι μοντέλο Ευρωλίγκας. Αυτό που κάνουμε για να δώσουμε μεγαλύτερη έμφαση στο recovery είναι ότι οι αθλητές θα έρθουν στο γήπεδο 11 η ώρα, θα χωριστούν σε τρία group, 11 με 11 και 20, 11 και 20 με παρά 20, παρά 20 ακριβώς. Μετά θα πάνε για ένα video session μισής ώρας και μετά ακολουθεί η μπασκετική προπόνηση. Οπότε μέσα σε ένα διάστημα 3-4 ωρών έχουν τελειώσει και φεύγοντας από το γήπεδο στις 2 η ώρα μπορούν να φάνε και να ξεκουραστούν χωρίς να ξέρουν ότι ακολουθεί μια δεύτερη προπόνηση. Οπότε παίζει νομίζω ρόλο και το ψυχολογικό κομμάτι. Ότι τελειώνω, μπορώ να ξεκουραστώ, να αφοσιωθώ στο υπόλοιπο κομμάτι της ζωής μου, γιατί ένας μπασκετμπολίστας δεν είναι μόνο αθλητής και νομίζω ότι δεν έχει επικρατήσει τυχαία
αυτό το κομμάτι, αυτός ο προγραμματισμός στην Ευρωλίγκα. Τώρα σε άλλες κατηγορίες όπως στην Α2, που επειδή κάποιοι αθλητές ή και οι περισσότεροι κάνουν και μια δεύτερη δουλειά, αυτό δεν γίνεται. Αλλά αυτό που θέλουμε είναι αν πάμε σε ένα μοντέλο πρωινής απογευματινής προπόνησης, θέλουμε όσο πιο μακριά να είναι οι δύο προπονήσεις. Αλλιώς το ιδανικό είναι να είναι και οι δύο προπονήσεις μαζί για να έχουμε πιο μεγάλο recovery για την επόμενη αυριανή προπόνηση. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Η Μέρη Μαλεβίτη ρωτάει αν τα ίδια που ισχύουν για τα αγόρια ισχύουν και για τα κορίτσια της ίδιας ηλικίας. Τέλειο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την ερώτηση. Η βιβλιογραφία δείχνει ότι αν διαιρέσουμε την απόλυτη δύναμη ανασωματικό βάρος, η αλήθεια είναι ότι δεν υπάρχουν μεγάλες διαφορές σε αγόρια και κορίτσια. Εκεί που υπάρχει διαφορά είναι στην απόλυτη δύναμη. Δηλαδή ένα 13χρονο αγόρι μπορεί να σπρώξει περισσότερα κιλά από ένα 13χρονο κορίτσι. Η αναλογία όμως με το σωματικό βάρος είναι η ίδια. Εκεί που υστερούν λίγο τα κορίτσια είναι στον άνω κορμό και γι' αυτό προτείνουν στη βιβλιογραφία να προσθέσει τις 2 με 3 ασκήσεις άνω κορμού για υπερτροφία όταν σχεδιάζεις ένα πρόγραμμα για κορίτσια. Και αυτό το οποίο έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον είναι ότι σε ένα ιδανικό περιβάλλον ο προπονητής πρέπει να ξέρει τις ημέρες περίοδου της κάθε αθλήτριάς του. Και αυτό γιατί κατά τις ημέρες περίοδου υπάρχει κάτι που λέγεται joint laxity. Στα ελληνικά είναι αρθρική laxity. Δώστε μου, είμαστε σε live εκπομπή, αλλά δεν πειράζει. Translate. Αυτά είναι τα ωραία. Ναι. Αυτό σημαίνει Ωραία. αλληλεπίδραση. Ναι, χαλαρότητα. Υπάρχει μια χαλαρότητα στις αρθρώσεις και αυτό γιατί όταν η γυναίκα περνάει τις μέρες περίοδου, οι σύνδεσμοι και οι τένοντες χαλαρώνουν για να μπορεί υποθετικά το παιδί να βγει πιο εύκολα. Οπότε είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει, να έχει ο προπονητής, ας πούμε, μια εικόνα για το πότε οι αθλήτριές του έχουν μέρες περίοδου για να μπορεί να προσαρμόζει και τις προπονήσεις. Αλλά όχι, η απάντηση είναι ότι δεν υπάρχει καμία διαφορά.